ο ΣΥΡΙΖΑ έρθει πρώτο κόμμα, αλλά δεν έχει αυτοδυναμία. Αν δηλαδή δεν μπορεί να σχηματιστεί αλλιώς κυβέρνηση, επιμένετε, θα ανοίξετε το δρόμο έτσι ώστε κάποιο άλλο στέλεχος του ΣΥΡΙΖΑ να αναλάβει την Πρωθυπουργία και επιπλέον μπορείτε να διαβεβαιώσετε ότι δεν θα πάμε σε πρόορες ξανά σε εκλογές? Κυρία Τσικρίκα, δεν αναφέρομαι σε εσάς, είναι ένα πολύ ωραίο δημοσιογραφικό ερώτημα, αλλά το τελευταίο διάστημα γίνεται μεγάλη προσπάθεια να δημιουργηθεί ένα τεχνητό δίλημα στον ελληνικό λαό που δεν υπάρχει. Διότι όλοι γνωρίζουν, μα όλοι γνωρίζουν, ότι με βάση τα απλά μαθηματικά, αυτός που θα έρθει πρώτος θα είναι ή με απόλυτη πλειοψηφία ή κοντά στην απόλυτη πλειοψηφία και σε κάθε περίπτωση θα είναι σε θέση να δημιουργήσει κυβέρνηση. Γιατί όμως επιχειρείτε, με αλφαγιώτα, δεν το επιχειρείτε εσείς, να δημιουργηθεί αυτό το δίλημα, το τεχνητό, να δημιουργηθεί η αίσθηση ότι η χώρα δεν μπορεί να κυβερνηθεί και πρέπει εξ ανάγκης να βρεθεί ένα μόντος βιβέντι ανάμεσα σε δύο δυνάμεις πολιτικές που είναι σαν τη μέρα με τη νύχτα? Ο λόγος είναι ακριβώς επειδή η Νέα Δημοκρατία και ο κ. Μημαράκης δεν μπορούν να αντιπαρατεθούν προγραμματικά με τον ΣΥΡΙΖΑ, δεν μπορούν να δικαιολογήσουν τα δικαιολόγητα 40 χρόνων στο παρελθόν διακυβέρνηση του τόπου που οδήγησε σε αυτή την κατάσταση χρεοκοπίας στη χώρα, να δημιουργήσουν το ψευδές αίσθημα στους πολίτες ότι όλοι το ίδιο είναι. Δεν υπάρχουν διαφορές. Λοιπόν, σας πληροφορώ ότι υπάρχουν πολύ μεγάλες διαφορές. Πολύ μεγάλες διαφορές ανάμεσα στον ΣΥΡΙΖΑ, τις προοδευτικές δυνάμεις του τόπου, σε όλους όσοι και συντηρητικοί πολίτες θέλουν επιτέλους ένα βήμα προς τα μπρος, να ξεφύγουμε από αυτό το καθεστώς των παλιών πολιτικών πρακτικών. Εγώ δεν σας μιλάω για πρόσωπα. Όχι μόνο το παλιό πολιτικό προσωπικό, των παλιών πολιτικών πρακτικών που καθήλωσε τη χώρα. Της πρακτικής του ρουσφετιού, της διαπλοκής, της κομματικοκρατίας, και να προχωρήσουμε σε μια προσπάθεια να ανασυγκροτήσουμε τη χώρα σε στέρεες βάσεις, κάνοντας τομές. Και οι δυνάμεις εκείνες που τις δοκιμάσαμε. Τις δοκιμάσαμε. Ποιος μπορεί να πει ότι ευθύνεται η διακυβέρνηση των 6 μηνών, 7 μηνών του ΣΥΡΙΖΑ για όλα τα δεινά που είχε ο τόπος, και όχι η διακυβέρνηση των 40 χρόνων, όπου η Νέα Δημοκρατία σε αυτά τα 40 χρόνια είχε κομβικό ρόλο στο πλαίσιο ενός δικοματισμού εναλλαγής στην εξουσία. Ας το ξεκαθαρίσουμε λοιπόν αυτό. Σε ό,τι αφορά με εμένα προσωπικά, ακούστε. Εγώ βρίσκομαι υπηρετώντας ένα συλλογικό πολιτικό σχέδιο. Συνεπώς, αυτό που η αναφορά μου δεν εξηγούσε μονάχα την προσωπική θέση και στάση, αλλά τη συλλογική θέση και στάση του ΣΥΡΙΖΑ. Κάποιοι θα επιχειρήσουν, θα προσπαθήσουν ο ΣΥΡΙΖΑ να γίνει κομμάτι του παλιού. Δεν θα τους κάνει τη χάρη ο λαός. Διότι ο λαός θα δώσει τη δυνατότητα στο ΣΥΡΙΖΑ όχι μόνο να είναι πρώτος σε αυτές τις εκλογές, αλλά να έχει τη δύναμη εκείνη που χρειάζεται για να συνεχίσει το έργο που ξεκίνησε στις 25 Γενάρη του 2015.